Τα καταφέρνει στο τάγκο. Χρειάζονται δύο, ε. Δύο, η take two. Με τρεις δεν γίνεται δηλαδή. Δεν γίνεται. Όσο μίλκο και να πιεις, με τρεις δεν μπορεί να χορέψεις τάγκο. Επειδή μου υπάρχει ένα τραγούδι που πάει στην Αργεντινή δύο φορές και θα πήγαινα και 102. Το μάνο αμάνο, χέρι με χέρι, που θεωρείται ο ιερέας και ο πρωτομάστορας του τάγκο, ο Κάρλος Γκαρδέλ. Θεός. Μάνο αμάνο, τι μάνο αμάνο. Μάνο ασκόλα. Mm. Και σκόλα αμάνο. Και μάνου. Και μάνου. Στην εξέδρα με τον Κομπρέ. Και οποίος... τον έκαναν και αληθινό, όπως λέγεται το μήκο, ναι. Έτσι. Σωστό. Σήμερα ο Μάνου ήταν συγκρατημένος, αλλά αν κάνουν πως παίρνουν το κύπελλο, ναι, θα μπουκάρει μέσα. Δεν ξέρουν πως βάλει και κανένα τρίποντο μες στην τούρνα. Με τη Σεβία είπε, στον Κατσέτα το διάβασα, ότι ήθελε να πετάξει τον υπολογιστή, λέει, που έβλεπε το μάτς. Μου κάνει εντύπωση που δεν τον πέταξε. Εμένα μου κάνει εντύπωση που δεν ήταν από την αρχή εδώ. Συγκρατήθηκε και ήταν ο Κόμπι δίπλα του και μιλάγανε. Ναι. Αλλά από ό,τι μου είπε ο Πέπε Σάντσες τώρα, έχουν ραντεβού στο ξενοδοχείο και θα πιούν ένα μπουκάλι κρασί, όπως σαν τον παλιό καλό καιρό. Τρομερή σκηνή. Δεν είναι ώρα για μίλκο, εκτάκτος. Ναι. Κανονικά όλες οι ώρες είναι για μίλκο, αλλά τώρα είναι για σαμπάνια. Σωστά. Τρομερή σκηνή, τελειώνει το μάτς, πηγαίνει ο Σκόλα, αγκαλιάζεται, κλαίνε. Κλαίμε όλοι. Κλαίμε όλοι. Το Σκόλα, λέει, που έλεγε και ο σκορεμένος ο Ρατσιάς. Κλαίμε όλοι με το Σάντσες. Και μετά ο Σάντσες πρέπει να βγει και στην τηλεόραση. Και σκούπιζε τα δάκρυα, τα δάκρυα. Η κορυφαία στιγμή έγινε στη νυχτή ζώνη, όπου ο Ντελία αγκαλιάστηκε με τον πατέρα του, ο οποίος είναι διαπιστευμένος δημοσιογράφος. Ο Ντελία, εγώ τον είχα πετύχει το 2005, ήταν μέλος της Εθνικής Ομάδας Αργεντινής Νέων, τότε που χάσαμε από τον Σεϊμπούτης. Τη γενιά Βασιλόπουλου, Βασιλιάδη κλπ. Και μου έλεγε ο δημοσιογράφος, είναι χρόνια φίλος, λέει, ο γιος μου κάποτε μπορεί να παίξει με τους μεγάλους. Και έπαιξε. Είναι τρομερές στιγμές για αυτούς, ναι, διότι άλλο να καταφέρνεις διακρίσεις με τον Τζινόμπιλι, τον Δελφίνο και τον Οσιόνι και τον Σάντσες και τον Πριχιόνι και τον Πριχιόνι και τον Ερμάν και όλους αυτούς. Και άλλο, εδώ που τα λέμε τώρα για να τα λέμε κιόλα, αν τους μετρήσεις ένα προς ένα, δεν σου βγαίνει ότι η Αργεντινή είναι στο τελικό. Βλέπεις δύο-τρεις παίκτες κλάσης, ομολογουμένως, έναν μεγάλο παίκτη που είναι όμως 40. Και 6-7 που λες ρολίστες, δεν λέω ξυλοκόπη, αλλά... όμως υπάρχει και ένα μυστικό. Υπάρχει ένα μυστικό. Για το παλιό, σύγκρινε τους με τους παίκτες τους οποίους κέρδισαν σήμερα. Ναι. Ένα προς ένα. Ναι, όχι, είναι παράλογο, δεν βγαίνει. Είναι ο Βερατσίβες, αυτό είναι 100%. Βλέποντας τα παιχνίδια της Αργεντινής, βλέπεις ότι ο Ερνάντες, ο οποίος είναι πραγματικός μάστορας, είναι από το 2006 στην Αργεντινή, με μια διακοπή διετίας 10-12, παίζει σε όλα τα μάτς με δύο γκάρ. Μόνιμα. Λοιπόν, και έχει τρεις γκάρ οι οποίοι θυμίζουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εντάξει, δεν είναι η Ρωσιλία, αλλά τα παιδιά είναι νέα και δείχνουν ότι είναι ήδη παγκόσμιοι πρωταθλητές. Τι βγαίνει δεύτερο, τι βγαίνει πρώτο. Έχουν μετάλλιο ήδη στα χέρια του. Μιλάμε για τον Καμπάτσο, πρωταθλητής Ευρώπης. Μιλάμε για τον Λατροβίτρολα, MVP της κορυφαίας λίγκας στην Ευρώπη, της ΑΣΕΜΠΕ. Και μιλάμε για τον Βιντόθα, ο οποίος φέτος ήταν ρούκι στην Ευρωλίγκα και έδειξε ότι μπορεί να κάνει σπουδαία πράγματα. Αυτοί οι τρεις κοντοί, σε συνδυασμό με το φαινόμενο που λέγεται Σκόλα και τον Ντέκο, ο οποίος ξεπροβάλλει και είναι ένας παίκτης ο οποίος βγήκε από το πρόγραμμα της Ρεάλ Μαδρίτης, δείχνουν ότι η Αργεντινή αυτή είναι ικανή να ανέβει στο βάθρο αίτητη. Εντάξει, έχουμε ένα τελικό μπροστά και η Ισπανία δεν είναι για να. Οι δύο αίτητες ομάδες καταρχήν παίζουν. Είναι δύο αίτητες ομάδες. Είναι δύο καλές ομάδες. Είναι ένας πολύ ισπανικός και πολύ Λάτιν τελικός, γιατί 7 παίκτες της Αργεντινής παίζουν στο Ισπανικό πρωτάθλημα. Σωστά. Έχουν και κάτι προηγούμενα. Έχουν και κάτι προηγούμενα, ας πούμε, από τον ημιτελικό της Σαϊτάμα. Με την μπάλα που δεν έκανε το χατήρι και έπαιξε άσχημο παιχνίδι στο τελευταίο σου του Νοσιόνι μετά τις βολές του Γκασόλ. Και ποιο ξέρει τι θα είχε γίνει αν είχε νικήσει η Αργεντινή. Και μήπως είχαμε αυτούς. Μήπως ήμασταν εμείς οι πρωταθλητές κόσμου. Δεν αποκλείεται καθόλου. Εντάξει. Επειδή το είπες προηγουμένως και το συνομολογούμε εδώ πραγματικά είναι. Είναι έπος αυτό που έχει πετύχει η Αργεντινή. Ενδεχομένως, γιατί την Ισπανία την ξέρουμε, τη βλέπουμε. Τους παίκτες τους ξέρουμε, τους βλέπουμε. Τους Γάλλους το ίδιο, τους Σέρβους το ίδιο. Είναι κάτι πολύ κοντινό μας και πολύ καθημερινό μας. Την Αργεντινή ως Αργεντινή, ξέρουμε τους παίκτες της, δεν ξέρουμε πιθανότατα. Η Αργεντινή, για παράδειγμα, έχει νικήσει αυτή την ψευδεπίγραφη αμερικανική ομάδα που έπαιξε στα δικά τους παράθυρα, όπως και το Μεξικό το είχε πετύχει. Αλλά σε κάθε περίπτωση, νομίζω ότι συμφωνούν όλοι ότι εμφανίζεται μια ομάδα η οποία είναι πολύ δυνατή και είναι και μια αναπάντηχη ως φιναλίστ. Παίζει όμως το μπάσκετ που εμείς γνωρίσαμε και αγαπήσαμε. Σωστά. Το σκεπτόμενο, για να πω μια λέξη η οποία λιδωρείται τελευταία. Διακοπή, τη συνηθίζω. Είσαι σίγουρος. Ναι. Γιατί από τα συμφραζόμενα, από αυτά που ευθέως είπε στη συνέντευξη τύπου ο Ερνάντες, συνάγεται το συμπέρασμα
ότι τους Γάλλους βόλευε το 5 εναντίον 5. Το είπε ήδη. Και επιτάχυναν και γκάζουσαν οι Αργεντινοί. Και εγώ αυτή τη λογική είμαι. Δηλαδή πίστευα ότι στο παιχνίδι του μισού γηπέδου θα βολευόταν η Αργεντινή λόγω και του σκόλα που είναι 40. Εντάξει, όταν λέω σκεπτόμενο, δεν εννοώ απαραίτητα αυτό. Εννοώ το καλό διάβασμα του αντιπάλου καταρχήν. Ναι, αυτό ναι. Αυτό είναι σκεπτόμενο. Σκεπτόμενο δεν είναι το κατενάτσι, όπως νομίζει πολλοί κόσμοι. Σκεπτόμενο είναι να διαβάζει σωστά τον αντίπαλο, να του πηγαίνει στο παιχνίδι εκεί που αυτό δεν θέλει. Τώρα να το βγάζει από τη ρουτίνα του. Και του Γάλλου δεν βγάλαν από τη ρουτίνα του. Εντελώ. Ανεξαρτήτω του ρυθμού παίχτηκε το μάτι. Αν υπάρχει ένα στερεότυπο για το οποίο μπορούμε να πούμε για την Αργεντινική ομάδα στο φετινό τουρνουά, είναι ότι είναι καταστροφή του αντιπάλου. Καταστρέφουν το παιχνίδι. Ναι, γιατί έτσι θα κρύψουν την έλλειψη ταλέντου. Συγκριτικά έτσι. Ναι, έχουν ούτε απέναντι στους Σέρβους. Αν γύρει το τραπέζι και πέσουμε, θα μας κρατήσει το Μίλκο. θα πετάξουμε. Γιατί το βλέπω, έρχεται όπου να είναι. Έρχεται να το να γίνουμε viral. Εγώ γι' αυτό πλέον δεν έχω πατήσει πάνω. Έτοιμο. Θα πάμε, μπράβο. Έτοιμο. Ωραία, το φέραμε. Οι άλλοι. Καταρχήν να πούμε για την απογοήτευση της Γαλλίας. Για δεύτερη συνεχή διοργάνωση παθαίνουν το ίδιο και παρότι χθες και ο Κολέ και ο Φουρνιέ και ο Γκομπέρ και ο Ντεκολό έλεγαν ότι δεν θα πάθουμε το ίδιο πράγμα, δεν θέλουμε να πάθουμε το ίδιο πράγμα, θέλουμε να συγκεντρωθούμε γιατί δεν έχουμε πετύχει τίποτα ακόμα, την πάθανε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Κερδίσαν τους Ισπανούς που ήταν το φαβορί για τον τελικό στη Μαδρίτη. Τους διέλυσαν το κιόλας. Και χάσανε από να υπάρχει... τους Σέρβους. Γκρίνιαζαν λίγο για το πρόγραμμα, ότι είχαν μια μέρα ξεκούραση λιγότερη, ταξίδι. Ναι. Αυτό είναι μια μικρή λεπτομέρεια που παίζει ένα ρόλο. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν είμαι δυσιδαίμων και δεν πιστεύω και σε αυτά, αλλά μπορεί να υπάρχει καμιά κατάρα αμερικάνικη, έτσι, που να στοιχιώνει. Δηλαδή, στοίχιωσε εμάς το 6 και στοιχιώνει και τους Γάλλους τώρα. Αν με νικήσεις, θα το πληρώσεις. Και δυο μήνανε στο συνεφάκι, ίσως. Να δούμε τώρα πώς πάθει και η Αργεντινή Σαϊτάμα. Να σου πω, πριν κλείσουμε τον ημιτελικό της Αργεντινής με τη Γαλλία, επειδή η FIBA έστειλε ήδη να ψηφίσουμε για το MVP, είναι MVP ο Σκόλα ανεξαρτήτως αποτελέσματος στο τελικό. Ήθιστε να βγαίνει από το τελικό. Ναι. Είναι ελάχιστες οι εξαιρέσεις που επιβεβαιώνουν αυτόν τον κανόνα, αλλά νομίζω ότι εδώ δεν τίθεται ζήτημα. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Εξοργή είναι. Ναι, δηλαδή μπορεί άμα το δεις αντικείμενο. Τα τρίποντα τρέχει, κάνει, δίνει 40. Εδώ. Αδερφέ, 7 Απριλίου του 80. Ναι. Το διαβατήριο, όσο δεν το έχεις δει. Εδώ ισχύει αυτό που λέει, τι πίνεις, Μίλκο πίνεις. Μπορεί άμα το δει κανείς αντικειμενικά, μπασκετικά, κοινικά, ας πούμε, να πει ότι είναι ο Καμπάτσο. Γιατί αυτός είναι, εδώ που τα λέμε, η Εθνική Αργεντινής. Αλλά ο Σκόλα, επειδή είναι ο Σκόλα, είναι το εικόνισμα, το δικαιούται. Ναι, είπε ο Γκαρίνο. Το δικαιούται ακόμα και αν χάσει η Αργεντινή που λέει ο λόγος. Ο Γκαρίνο ότι δεν είναι ο αρχηγός μας. Του λέει: ακολουθεί, στοιχίζεστε πίσω από τον αρχηγό. Δεν είναι ο αρχηγός της ομάδας. Είναι ο αρχηγός της πατρίδας. Έτσι. Εντάξει, δεν έχει και ομάδα. Γιατί έφυγε από τους Shanghai Sharks και είχε αποφασίσει να αποσυρθεί από τον μπάσκετ και να παίξει μια τελευταία ζαριά με την Εθνική Αργεντινή. Βέβαια δεν φανταζόταν ότι θα πάρουν όχι απλά το παγκόσμιο πρωτάθλημα ή θα πάρουν μετάλλιο, αλλά δεν φανταζόταν ότι θα διεκδικήσουν και είσοδο στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και παλιά σκοπής και σοβαρός μπήκε μέσα στα πολιτεία και λέει: σας δίνω 20-25 λεπτά να ασχοληθείτε με αυτές τις χαζομάρες social media, Instagram, πανηγυρτζίδες, όλα αυτά και μετά κλείστε τα να δούμε πώς θα πάρουμε το κλεισμένο. Αν το μυριζόταν έγκαιρα ο Τζινόμπιλι ότι θα γίνει αυτό, δεν θα σταματούσε. Δεν θα σταματούσε. Και τώρα δηλαδή ικανό τον έχω αυτή τη στιγμή να κάνει προπόνηση, μήπως χρειαστεί να παίξει στον τελικό. Λοιπόν, Ισπανία. Ισπανία κανονικά θα νικήσει στον τελικό. Έτσι λες, είναι. Αλλά κανονικά θα νικούσε και η Γαλλία την Αργεντινή. Κανονικά θα ακούσε και η Σερβία την Αργεντινή. Ισχύει αυτό που λέω στο ποδόσφαιρο ότι παίζουν όλοι και στο τέλος κερδίζουν οι Γερμανοί. Στο μπάσκετ ισχύει αυτό για τους Ισπανούς. Το έχω γράψει αύριο σε ένα σχόλιο. Αυτή είναι ακριβώς την κουβέντα. Πιάσε κόκκινο, μην τσακωθούμε. Δεν νικούν πάντα, ούτε οι Γερμανοί νικούσαν πάντοτε. Αλλά νικούν συνήθως. Το ρεκόρ 13 στα 15 σε τετράδα είναι μύθος. Απίστευτο. Και είναι πολύ σωστό αυτό που είπε ο Σκαριόλος, ένδειξε που λέει όσο παίζεις. Αυτά τα μάτς. Αποκτάς αυτό το know-how, αποκτάς την τεχνολογία. Και αυτό λέει μειούν οι μεγαλύτεροι τους διαδόχους τους. Δηλαδή υπάρχει μια αλληλουχία, μια συνεπαγωγή. Ρε, παιδε. Και αυτό φεύγουν πέντε. Έρχονται πέντε καινούργοι, το μαθαίνουν οι πέντε. Περνάει στα κύτταρα κατευθείαν. Αυτό φάνηκε στο Ρίκι Ρούμπιο και στην εμφάνισή του, όχι μόνο σήμερα, γενικά στο τουρνουά. Και όπως πολύ σωστά το ρώτησε στη μεικτή ζώνη, που ήσουν το 2006 όταν η Ισπανία κέρδιζε την Ελλάδα και έπαιρνε το χρυσό στο παγκόσμιο. Και σου απάντησε. Το μάτος. Σου απάντησε αφόρμητα τελείως. Προσπαθούσα να πάρω το πανευρωπαϊκό με την εθνική πέδωνα. Στο μάτος το είχε πάρει λίγες μέρες πριν, 20 Αυγούστου, εντάξει, κάτι θυμόμουν.
Και μπήκα στο ψαχτήρι. Μόνο εσύ τα θυμάσαι αυτά. Ναι, ρε παιδί. Έλεος. Ρε αγόρι μου, είχε τελειώσει εκείνο το με triple double. Σχεδόν triple double. Το θυμάμαι και εγώ. Και βάλει στο τελικό με του Σέρβου. 51 με του Ρώσου. Έχει δίκιο. 51. Τώρα που το λες, triple double και 51. Τώρα που το λες, το θυμάμαι και εγώ γιατί λέγαμε έρχεται κάτι πάρα πολύ special. Εντάξει, μιλάμε για ένα παίχτη ο οποίος έπαιξε σε αγώνα αντρικό του ACB League 14 ετών και 11 μηνών. Κοιτάξτε, το πρόσωπο αυτό που παρουσίασε σήμερα δεν το έχει παρουσιάσει ποτέ όμως. Πραγματικά. Τρομερή ωριμότητα, σιγουριά, αυτοπεποίθηση. Το σουτάκι του τον εγκαταλείπει καμιά φορά στις δύσκολες ώρες. Το σουτάκι του είναι πολύ βελτιωμένο σε σχέση με τον παλιό καλό Ρούμπιο. Εντάξει, δεν είναι ο Ρούμπιο, ρε παιδί μου, που τον έπαιξε άντερο ο Μπράντοβιτς στη σειρά του 11. Δεν είναι. Καταρχήν δεν φοβάται να στάει. Το έχει βάλει, γιατί τον ιντρίγκαρο Μπράντοβιτς θα βάλω, δεν είχε σημασία. Θέλω να πω όμως ότι το έχει βελτιώσει αρκετά. Αλλά ήταν πρώτος rebounder, πρώτος πασέρ και πρώτος κλέφτης της ισπανικής ομάδας. Είναι η ηρεμία του. Δηλαδή έχει μια γαλήνη, είναι σαν το Χριστό εντωμεταξύ, με την κοτσίδα και με αυτά. Θα το λέω σχηματικά, μην παρεξηγείτε κιόλας, αλλά έχει τρομερή γαλήνη στο παιχνίδι του. Δεν εκνευρίζεται από αυτή η θέση, είναι πολύ εύκολο να εκνευρίζεις, να φας πίεση, να. Και επίσης είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι η Ισπανία, παρά τις απουσίες της. Και είναι πολλές οι απουσίες. Πολλές και σημαντικές. Ποιος θα τις αντέχει. Ναι. Εκτός από τους Αμερικάνους. Δηλαδή, έχει ένα προπονητή που. Να μου έκανε εντύπωση αυτό που είπε προχθές, που τον έπιασα μετά το προημιτελικό. Δηλώσει που δεν την κάνει εύκολα. Δηλαδή, ο τύπος αυτός και ο ψηλός, η άγκυρά του, ναι, που έκανε τρομακτικό μάτς. Μάτς καριέρας έκανε. 33 μπορούν και 8-8 βολές. Μπορούν από τον Ιούνιο μέχρι τον Σεπτέμβριο, πόσο είναι, τρεις. Σε τρεις μήνες να έχουν πάρει πρωτάθλημα NBA, οι δυο τους. Δύο παγκόσμια πρωτάθλημα. Δύο παγκόσμια πρωτάθλημα. Επειδή λένε και οι άλλοι ότι είναι World Champions, να έχουν πάρει δύο πρωταθλήματα κόσμου. Δύο πρωταθλήματα κόσμου. Φοβερό, δεν είναι. Αλήθεια. Δεν είναι όνειρο. Και θα μπορούσε ο Μάρκ να κάθε και να ξεκουράζεται τώρα, έτσι, γιατί μέχρι 20 Ιουνίου είπες. Ή να πηγαίνει να βοηθάει του πρόσφυγες. Και όπως είπε ο μεγάλος ο Κόμπι Μπράιαντ στην συνέντευξη τύπου, τον Μάρκ τον γνώρισε 13 ετών και το σουλούπι του δεν παρέπεμπε σε τίποτα, θα γινόταν μπασκετμπολίστας. Είναι viral, θρυλικό viral, οι φωτογραφίες του Μάρκ Γκασόλ από την εποχή που πήγαινε στην Αμερική ήδη γυμνάσιο. Ήταν ένας μπουχές, ας με συγχωρείτε. Ένας σαπιοκυλιάς, ο οποίος έλεγε αυτό που είπαμε μετά. Παίζει μπάσκετ με μέσο. Πάντως. Εγώ δεν θα το ξεχάσω γιατί πρέπει, είναι μια κούλπα. Ναι. Δηλαδή με το που χτυπάει ο Πάου και υπάρχει όλο αυτό το ζήτημα, θα παίξει, θα παίξει. Στην Ιαπωνία. Πανηγυρίζαμε. Το λέω σαν να είμαστε τώρα στο γήπεδο. Δεν μπορεί να μας κερδίσει ο μπουχές σας. Αυτό ακριβώς είπα. Αμαρτία εξομολογού. Στην πρώτη φάση του τελικού μας κάρφωσε την μπάλα στα μούτρα. Και όχι μόνο αυτό, πλέον έχει κερδίσει και ένα μικρό άτυπο στοίχημα με τον αδερφό του, καθώς ο Πάου, που έχει πάρει δύο πρωταθλήματα με τους Lakers, δεν έχει πάρει την ίδια χρονιά παγκόσμιο. Το πήρε το 2006, που δεν είχε πάρει, ήταν ακόμα... Ήταν στο Memphis, δεν είχε πάει στους Lakers ακόμα. Ο άλλος ο άθλιος έβαλε τα μεγάλα σούτ, όπως πάντα. Δηλαδή, απορώ πως άργησε και τόσο. Εντάξει, νομίζω ότι η διαφορά των Έκανα διαφορά... λάθος βέβαια που πήγαν στο Hero Ball οι Ισπανοί στο τέλος του κανονικού αγώνα. Μπορούσαν να το πάρουν και πριν πάει στην παράταση. Το λέγαμε και χθες με τον Βασίλη, νομίζω ότι η διαφορά των δύο ομάδων ήταν στο ότι η Ισπανία είχε rotation 9 παιχτών. Ενώ η Αυστραλία έχει 6 παίκτες μεταβίας. Κάποια στιγμή κουράστηκαν. Δηλαδή, είδες τον Τελαβέντοβα με τον Ίγκλες. Τελείωσαν το μάτς μέχρι στα 19 σούτ. Ναι. Ακόμα και ο Πάτι Μίλς, ο οποίος είχε 90% στις βολές μέχρι το σημερινό παιχνίδι, έχασε τις κρίσιμες. Που βάλισε μέχρι τώρα. Είχε 8 στις 11. Για 8 στις 11 έχασε. Για μία βολή θα παίζανε τελικό. Για μία βολή θα παίζανε τελικό. Τους έλειψε, θα έλεγα. Τους έλειψαν οι προσωπικότητες των Αυστραλών στα τελικά. Συμπαθητική ομάδα. Η οποία αν του χρόνου. Τις λείπουν δύο παίχτες. Μπορεί να τις λείπει ο Μπεν Σίμονς, ας πούμε. Τι λέτε τώρα, παιδιά. Αυτοί που τις λείπουν είναι παιχταράδες. Μπράβο, θέλω να πω ότι αν παίξει ο Σίμονς και αν γυρίσουν και δύο-τρεις που γύρω-γύρω που λείπουν. Προφανώς δεν έχει τον Έξουμ. Θα παίξουν πολύ σπουδαίο. Δεν έχει τον Έξουμ, δεν έχει τον Μέικερ. Δηλαδή είναι παίχτες μονάδες σημαντικές. Δηλαδή μπορεί του χρόνου, επειδή το κουβεντιάζαμε ότι είναι λειψή. Του χρόνου μπορεί να παρουσιάσει ένα ρόστερ στους Ολυμπιακούς Αγώνες, το οποίο. Για μετάλλιο. Εδώ είναι το φετινό για μετάλλιο. Γιατί να μην είναι όταν είναι πλήρες. Λίγο το σπροξηματάκι της το πήρε εκεί που χρειαζόταν, πιστεύω, η Ισπανία. Και γι' αυτό φώναζε ο Μπόκου στην μυθή ζώνη. Ναι, ναι. Τα μυθιλίκια ήταν πολύ, το πολύ και πολύ άσχημα. Ναι, ο ακουσικό παίχτη, δηλαδή. Μίλησε. Ναι. Τι. Δεν θα ξεχνά ποτέ το ξέσπασμα να το μίλησε. Με εξαίρεση το μίλησε. Δεν έχω ξανακούσει παίχτη να χώνει τόσα μπινελίκια. Δεν ήταν για του ίδιου όμω. Κλέφτες, τάδε Ισπανοί. Κλέφτες, τάδε Ισπανοί. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο πράγμα, γιατί και εμείς μετά τον ημιτελικό, τον ιστορικό της Μαδρίτης, δεν βρίζαμε τους διαιτητές, τους Ισπανούς βρίζαμε. Μετά θέατρα τους και το ένα και το άλλο.
ότι οι διαιτητές άνθρωποι είναι και παρασύρονται. Λοιπόν, με τον Μίλκο θα είμαστε εδώ και στον τελικό για μια τελευταία κουβέντα και να δούμε ποια ομάδα θα ακολουθήσει το μόντο της και να το κάνει αληθινό. Σωστό. Λοιπόν, θα δούμε ένα ωραίο τελικό, ένα Latin τελικό. Ναι. Και πιστεύω ότι θα τον ευχαριστηθούμε. Ένα τελικό που δεν περιμέναμε. Αναπάντηχο, δηλαδή. Μια τετράδα που δεν περιμένουμε. Πόσοι θα πόνταραν. Γαλλία, Αργεντινή. Ούτως ή άλλως το Final Four, το Top Four είναι αναπάντηχο. Ακριβώς. Αλλά και ο τελικός και όλες, ακόμα περισσότερο. Κυρία Αγία. Αυτό μόνο. Είναι ότι και η Αργεντινή αυτή τη στιγμή, όπως παίζει, μοιάζει φαβορή πλέον. Καλά, τι είναι. Καλά, ούτως ή άλλως, όσο κοινότυπο και αν είναι σε τελικούς, δεν υπάρχουν φαβοροί, αλλά όπως παίζει η Αργεντινή αυτή τη στιγμή με τη φόρα και με την κεφτημένη. Σου δίνει την εντύπωση ότι δεν θα μπει μέσα. Ότι δεν θα καλύψει του πάνω. Και ότι είναι Team of Destiny, σου δίνει την εντύπωση. Ότι είναι ομάδα που προορίζεται. Και, που είναι και έχει να το πάρει αυτό. Και 69 χρόνια. Λοιπόν, vamos Αργεντίνα, vamos Ισπάνια ή Alma Αργεντίνα. Την Κυριακή το βράδυ. Γεια σας. Ευχαριστούμε που μας ανεχτήκατε.